Για να δούμε τι στίχους είναι. Εδώ σου καλά. Αλλά φεύγω τη διαβάσω, Μπέτι, λέγει ο Βιτόρος. Λάσου να βιόλα τα οριού και εγώ αετό χερά μου και να σου κάνουν να χιανώ στην κάψα τα φτερά μου. Πήγαινε το πεις όταν στη γυναίκα σου. Στη γυναίκα σου πήγαινε την πεις. Τώρα. Ζαχαρωτή ματινάδα, εδώ θα πάει ο πρόεδρος και θα διαβάσει. Για πες. Τι Διαβάσω γράφει. τώρα, μετά. Δεν ακούσω τι. Έλα. Διάβασε τις συνήθειες. Αλλιώς. Τη μέρα τη σημερινή γλυκά να τρώμε πρέπει, γιατί αναλήφθηκε ο Χριστός στη θέση που του πρέπει. Και του χρόνου. Και του χρόνου. Έλα, διάβαζε. Διάβαζε πρώτος. Διάβαζε εσύ. Φέρ' το μικρόφωνο. Όχι, δεν διαβάζω. Να κάνουμε και το Θέλω να μικρόφωνο. διαβάσω Μου κάνει το εγώ. μικρόφωνο. Διάβαζε το. Έλα. Μικρό χωριό μα όμορφο σε μια πλαγιά χτισμένο, με το όνομα Πατσίδερος που με έχει τρεζαμένο. δεν βάζει τα Τώρα σούτησε. δηλαδή δεν ήταν αυτό. Ίδια είναι και εμένα. Μεγάλη τύχη.